Κυρίες και κύριοι, λίγο θα ήθελα την προσοχή σας. Αφού σας καλωσορίσω και σας ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά, να ακούσουμε λίγο τον πρόεδρο του Ναυτικού Ομίλου, τον κύριο Λεωνίδα Πολέμη. Ευχαριστώ. Γεια σας, καλωσορίζω στον όμιλο μας. Ευχαριστούμε που είστε όλοι εδώ, μαζί κοντά μας. Μακάρι να καταφέρω να περνώ στην άνδρο μας όλο και περισσότερο χρόνο, νιώθοντας πως ο Άγιος είναι κοντά μας και μας προστατεύει εμάς και τα παιδιά μας. Έχουμε τη δύναμη να δαμάσουμε τα κύματα της θάλασσας και της ζωής. Ο Όμιλος είναι υπερήφανος για την εκμάθηση ισοπλοείας σε μικρούς και μεγάλους, καθώς και για την διδαχή στο να επιζουν στη θάλασσα, αλλά και να σέβονται το υγρό στοιχείο. Η ιστοπλοϊκή ομάδα μας έχει ξεπεράσει τα 30 παιδιά και ευελπιστούμε να συνεχίσουμε να σας κάνουμε υπερήφανος με τα καλά αποτελέσματα στους τοπικούς και διεθνές αγώνες. Τα παιδιά μαθαίνουν να είναι μια δυνατή ομάδα που μόνο όταν είναι ενωμένοι μπορούν να πετύχουν το στόχο τους. Διδάσκονται επίσης την ανάληψη ευθυνών, την ανάκτηση της αυτοπεποίθησης, την ετοιμότητα να βρίσκονται σε θέση να αποτολμούν για να πηγαίνουν ακόμα παραπέρα. Ένα παράδειγμα στο πώς τα παιδιά της Άνδρου μπορούν να επιτύχουν ότι έχουν βάλει στόχο είναι τα δύο αδέλφια Τζοντανίδη από το Κόρδι, τα οποία ταξιδέψανε μέχρι το Κάλιαρι της Ιταλίας να συμμετάσχουν στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Windsurf στο Σεμίνας και καταφέραν να τερματίσουν σε εξαιρετικές θέσεις. Αυτά τα αποτελέσματα δεν έρχονται με ευκολία. Χρειάζεται μεγάλη προσήλωση, δύναμη θέληση, θυσίες από τους δύο αλλά και από τους γονείς τους. Είναι αξιοθαύμαστο πως η οικογένεια Τσοτανίδη αποτελείται από 10 παιδιά. Τα κατορθώματα τους είναι πηγή έμπνευσης για όλους μας. Ως ένδειξη εκτίμησης και αναγνώρισης των επιτυχιών τους, θα ήθελα να συγχαρώ προσωπικά τον Πέτρο Τζοτανίδη, που είναι 14 χρονών, για την κατάκτηση της 8ης θέσης στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα στις 31 Οκτωβρίου. Πέτρο. Και τον αδελφό του Λεωνίδα Τζοτανίδη, 15 ετών, που ήρθε πρώτος, κερδίζοντας το χρυσό μετάλλιο μετά το σειρό ανταγωνισμό. Σαν ανδριώτες, αλλά και ως Ναυτικός Όμιλος, είμαστε υπερήφανοι και για τους δύο, αλλά και για όλους τους ανθρώπους που βάζουν στόχους σαν αυτούς και τους πραγματοποιούν με επιτυχία. Ελπίζω πως θα συνεχίσουν με μεγάλη επιτυχία να κατακτούν ακόμα περισσότερα μετάλλια και να πάρουν μέρος και στους Ολυμπιακούς μια μέρα. Όπως ακριβώς έκανε και ο Καρμανάκης ως ανδριώτης και ως μέρος του ομίλου μας. Είναι σημαντικό για όλους να σκεφτόμαστε πως τα πάντα είναι πιθανά αν το βάλουμε σκοπό και νιώθω πως αυτό είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα για τους περισσότερους από εμάς εδώ. Δηλαδή στο να επιτυχούμε κοπιάζοντας δύσκολους στόχους ακόμα και από τις πρώτες μας προσπάθειες. Είμαστε εδώ σαν όμιλος για να σας βοηθήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω να προχωρήσουμε στην απονομή στον παγκόσμιο πρωταθλητή μας, τον Λεωνίδα, να απονείμει ο κύριος Λεωνίδας Πολέμης. Τον 8ο παγκόσμιο πρωταθλητή μας και αυτό, τον Πέτρο Τζοντανίδη. Συγχαρητήρια στον Ναυτικό Όμιλο Άνδρου, γιατί διαχρονικά έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλη δουλειά στον τομέα της ναυσιπλοείας, του ναυτοαθλητισμού μάλλον. Να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές του Ναυτικού Ομίλου, γιατί πραγματικά τα παιδιά έχουν προσπαθήσει όλα αυτά τα χρόνια πάρα πολύ και ο Ναυτικός Όμιλος έχει βγάλει πολλούς και μεγάλους αθλητές. Με αποκορύφωμα και φτάνω στη μεγάλη στιγμή τον Λεωνίδα τον Τζοντανίδη και τον Πέτρο, που πραγματικά μας έκαναν υπερήφανους
σαν αντριώτες, αλλά και σαν νησί. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και του χρόνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ωραία, σε 10 λεπτά θα είμαι στο Σουέλ. Φωτογραφία όλοι. Χαίρετε, πες τη Γιάννη, να μας χαιρετάνε από πάνω.